Κάθε εβδομάδα ο Έκτορας Μποτρίνη επισκέπτεται ένα εστιατόριο που αντιμετωπίζει προβλήματα και έχει ζητήσει τη βοήθειά του. Παντόφλα. Να το φοράμε και να πηγαίνουμε στην παραλία. Αποστολή του να δώσει νέα πνοή στην επιχείρηση με το δικό του ξεχωριστό τρόπο. Θα φτιάξουμε το χώρο, θα τον καθαρίσουμε, θα τον αλλάξουμε έτσι ώστε αύριο να δείχνει πιο πολύ σαν εστιατόριο. Να ξέρει ο κόσμος ότι εδώ μπορεί να φάει. Έχει μόνο 4 ημέρες για να τα καταφέρει. Θα μπορέσει σε αυτό το διάστημα να κάνει τον ιδιοκτήτη να ασχοληθεί περισσότερο με την επιχείρηση παρά με την εμφάνισή του. Ένας νορμάλ μάγειρας θα αυτοκτονούσε επί τόπου. Ποιος είναι όμως ο Έκτορας Μποτρίνη? Πρόκειται για έναν από τους καλύτερους και πιο δημιουργικούς σεφ της Ελλάδας. Τα εστιατόρια του στην Κέρκυρα και τη Θεσσαλονίκη αποτελούν πόλο έλξης για τους γκουρμέ όλης της χώρας και τα πιάτα του αναγάγουν τη γαστρονομία σε τέχνη. Από το 2003 βραβεύεται κάθε χρόνο από τον έγκριτο διαγωνισμό των Χρυσών Σκούφων, ενώ έχει αποσπάσει 3 φορές το τίτλο του καλύτερου σεφ. Αυτή την εβδομάδα ένα εστιατόριο στους Αμπελόκηπους έχει ζητήσει τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Ο 33χρονος ιδιοκτήτης, μετά από πολλά χρόνια προϋπηρεσίας ως υπάλληλος σε χώρους εστίασης, αποφάσισε να ανοίξει το δικό του καφέ εστιατόριο. Δούλευα σαν μπάρμαν πριν αρκετά χρόνια. Άρα είναι η πρώτη φορά που ασχολείσαι με φαγητό. Ναι. Πρόσφατα ένα ανταγωνιστικό εστιατόριο άνοιξε δίπλα στην επιχείρησή του. 2 φορές έφτασα στο να πω το κλείνω το μαγαζί. Πού εντοπίζονται όμως τα μεγαλύτερα προβλήματα του εστιατορίου, στην αδυναμία του Γιάννη να λύσει μόνος του τις διαφορές του προσωπικού? Εγώ με τον Γιάννη είναι άλλη η σχέση μου. Εσύ ήρθες ένα μήνα εδώ, δεν μπορώ να ξέρεις εγώ που ήμουν ένα μήνα γιατί δεν είμαι εδώ. Στην ποιότητα του φαγητού? Πλαστικό με κρέμα γάλακτος. Απαράδεκτο πιάτο. Ή στην άγνοια όλων για το μενού? Το σκιν τι είναι, εγώ συγγνώμη αλλά δεν γνωρίζω. Εσύ γνωρίζεις? Γιατί το πήρες την παραγγελία τότε? Γιατί δεν ρωτάς? Για να βελτιωθεί η κατάσταση πρέπει ο Γιάννης να αλλάξει συνήθειες και να αναλάβει ηγετικό ρόλο. Ο Γιάννης είναι πραγματικά στην κοσμάρα του. Ζει στον κόσμο των πουλιών πραγματικά. Θα καταφέρει ο Έκτορας Μποτρίνη να σώσει το εστιατόριο? Εφιάλτη στην κουζίνα. Αυτή την εβδομάδα ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται στους Αμπελόκηπους, μία από τις πλέον πυκνοκατοικημένες συνοικίες της Αθήνας, με δεκάδες καταστήματα και επιχειρήσεις που προσελκύουν καθημερινά κόσμο από όλο το λεκανοπέδιο. Το εστιατόριο του Γιάννη, αν και απέχει μόλις λίγα μέτρα από τη Λεωφόρο Κηφισίας, δύσκολα ξεπερνά τα 10 κουβέρ ημερησίως. Για το λόγο αυτό, ο ιδιοκτήτης έχει ζητήσει τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Βρίσκομαι σε έναν από τους πιο κεντρικούς δρόμους της Αθήνας. Γύρω μας υπάρχουν δεκάδες καταστήματα και επιχειρήσεις. Το εστιατόριο όμως του Γιάννη βρίσκεται δίπλα από ένα μεγάλο fast food. Και όπως καταλαβαίνετε, ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος. Πάμε όμως να δούμε γιατί ο Γιάννης ζήτησε τη βοήθειά μου. Ποιος θα βρίσκεται τέτοια ώρα στο εστιατόριο για να υποδεχθεί το σεφ μας? Τι γίνεται, καλά? Καλημέρα. Πώς πάει? Πολύ καλά. Είσαι ο ιδιοκτήτης? Όχι, είμαι κουμπάρος του ιδιοκτήτη. Δεν είσαι ο Γιάννης λοιπόν? Όχι, είμαι ο Παύλος. Είναι ο Παύλος. Χαίρομαι πολύ. Κάτσουμε. Βεβαίως, κάτσε. Πρώτα εσύ. Πού είναι ο Γιάννης? Συνήθως αργεί να έρθει το πρωί. Δεν έχει ένα ωράριο? Κανονικά θα έπρεπε κατά τις 12, 9, 10. 9-12. Ποιος θα ανοίγει το μαγαζί? Έρχομαι εγώ και κοιτάω μέχρι να έρθει ο Γιάννης. Αυτά τα προβλήματα δεν είναι μόνο πώς θα ανοίξει το μαγαζί. Εντάξει, υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός εδώ γύρω-γύρω. Μεγάλος, ναι, όντως. Και το μαγαζί είναι καλό, δεν είναι καλό, αλλά. Το μαγαζί από την πρώτη όψη δείχνει ότι έχουν επενδυθεί πάρα πολλά χρήματα. Το ξέρω αυτό και ο Γιάννης το ξέρει, απλά δεν έχει λίγο το μυαλό του. Το λέω έτσι λίγο ευγενικά γιατί. Και πού το έχει το μυαλό του? Να κάνει λίγο γυμναστήριο. Αλλά το έχει τώρα τελευταία, το έχει ρίξει λίγο προς το μαγαζί, αλλά κατά τις 12. Η σχέση του με το προσωπικό ποια είναι? Η σχέση του με το προσωπικό για μένα είναι χάλια. Ας πούμε, ο σερβιτόρος είναι από μικρός φίλος του. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορεί να του πει να σου πω «Μακά, πρόσεχε, αυτό το κάνουμε έτσι». Ο ιδιοκτήτης, που συχνά χρησιμοποιεί το ποδήλατο για τις μετακινήσεις του στην πόλη, φτάνει στο εστιατόριο. Ο Γιάννης, για να κάνει αυτό το μαγαζί, έχει πάρει δάνεια, το έχει φτιάξει με δικά του χρήματα? Ο Γιάννης, εντάξει, δεν μπορώ να το πω εγώ αυτό. Βέβαια το ξέρω ότι έχει πάρει δάνεια. Ξέρω ότι έχει δώσει ένα ακριβό αυτοκίνητο που είχε. Άρα τα αρέσουνε. Γυναίκες, αυτοκίνητα, λούσα. Σε ποιον δεν αρέσουν αυτά τώρα, σήμερα? Κατάλαβα. Α, να τον ήρθε. Ο Γιάννης μπαίνει στο εστιατόριο με έναν αέρα αυτοπεποίθησης. Είναι όμως έτσι? Τι γίνεται? Καλά, ναι. Νωρίς μας ήρθες. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι. Ό,τι θες, ναι. Πώς σου πήγε στο μυαλό να κάνεις αυτό το χώρο? Δηλαδή, τι ήταν η αρχική σου ιδέα? Κοίταξε, ξεκίνησε σε καφέ. Λίγο άρχισα και βάζα φαγητό. Τι έκανες πριν ξεκινήσεις? Δούλευα σαν μπάρμαν πριν αρκετά χρόνια. Άρα είναι η πρώτη φορά που ασχολείσαι με φαγητό? Ναι. Σου έχει περάσει ποτέ από το μυαλό να κλείσεις, να φτάσεις στο να μην έχεις? Βέβαια, 2 φορές έφτασα στο να πω το κλείνω το μαγαζί. Τα πράγματα εδώ δεν είναι πολύ καλά για μας. Υπάρχει πρόβλημα σοβαρό. Λοιπόν, εγώ θα δω τον κατάλογο και θα τα πούμε σε λίγο. Οκ.
Ποια θα είναι η πρώτη εντύπωση του Έκτορα Μποτρίνη τόσο για το περιβάλλον όσο και για τον κατάλογο του εστιατορίου? Ο χώρος δεν θυμίζει καθόλου εστιατόριο. Απ' έξω φαίνεται σαν να είναι καφετέρια. Το ίδιο και ο κατάλογος. Αυτό δεν είναι κατάλογος εστιατορίου, είναι κατάλογος καφέ. Και ξεκινάμε λοιπόν. 300 είδη εσπρέσο σοκολάτας, ροφήματα, μπλίδες. Το πρώτο φαγόσιμο που βρίσκουμε είναι κλαμπ σάντουιτς. Πάμε σε πάστα, έχουμε 10 πάστες και πάμε και στη σχάρα. Και τελειώνουμε με γλυκά. Κρέπα Αφρικα 1, κρέπα Αφρικα 2. Θα μπορούσε και το κοτόπουλο, ξέρω εγώ, να το ονομάζει κοτόπουλο φιλέτο 1, κοτόπουλο φιλέτο 2, κοτόπουλο φιλέτο 3. Όλα τα εστιατόρια πρέπει να παίρνουν παράδειγμα από το πόσο εφευρετικός είναι ο Γιάννης. Κοίτα τι θα κάνεις με τον Έκτορα, να πάρεις την παραγγελία, μην κάνεις κανένα λάθος. Ο Γιάννης δείχνει ανήσυχος για την εντύπωση που θα κάνει ο σερβιτόρος, που εκτός από συνονόματός του είναι και παιδικός του φίλος. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς πώς είστε? Καλά. Έχεις να μου προτείνεις κάτι? Προτείνω πολύ ωραία πιάτα της ώρας. Πιάτα ημέρας έχετε? Έχουμε πιάτα ημέρας, ναι. Σήμερα τι έχετε? Σήμερα θα το ρωτήσω βέβαια και μέσα Ωραία. με τη μαγείρισα. Έχουμε κολοκυθάκια, έχουμε μοσχαράκι. Αυτά. Να ρωτήσω κάτι, τι είναι οι skin potatoes? Ορίστε. Skin potatoes που γράφει εδώ, τι είναι? Δεν ξέρω, να το δούμε λιγάκι. Ναι, είναι κάποιο ορεκτικό που περιλαμβάνει πατάτες. Μπορώ όμως να το δω λίγο καλύτερα με τη μαγείρισα. Πατάτες skin, δηλαδή με τα δέρματα από κάποιο ζώο. Τι λες? Μπορεί να το θεωρήσετε και έτσι. Λοιπόν, θα μου φέρεις ένα κοτόπουλο ψητό με λαχανικά. Μάλιστα. Τις skin πατάτες. Skin potatoes. Ναι. Οκ. Και φέρε μου κι άλλο ένα πιάτο, Μάλιστα. ό,τι νομίζεις εσύ ότι είναι το καλύτερο. Θα αυτοσχεδιάσουμε λοιπόν. Εντάξει λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ποια είναι η πρώτη εντύπωση του σεφ μας για τον ιδιοκτήτη και το προσωπικό? Νομίζω ότι ήρθα σε γυμναστήριο. Όλοι φουσκωτοί, bodybuilderάδες. Φοβάμαι να πω και τίποτα, μην τις αρπάξω. Ο Έκτορας με έφερε σε αμηχανία, διότι το συγκεκριμένο πιάτο που ρώτησε το skin potatoes δεν γνώριζα τι ακριβώς περιέχει. Στην κουζίνα η Διάννα, η μαγείρισα του εστιατορίου, περιμένει την παραγγελία. Ο σερβιτόρος δεν αργεί να την παραδώσει. Ένα κοτόπουλο με ψητά λαχανικά, ένα πιάτο της αρεσκίας μας. Τι είναι αυτό? Ένα πιάτο της αρεσκίας μας, Διάννα. Βάλε μελιτζάνες. Να βάλουμε μελιτζάνες, Γιάννη. Τι άλλο? Αυτά που είναι εκεί. Και έχουμε και ένα ορεκτικό, για να το πούμε πολύ γρήγορα, skin potatoes. Τι είναι αυτό? Αυτό δεν το έχουμε δώσει ποτέ, δεν το έχουμε. Τι δεν έχουμε, skin ή potatoes? Αυτό το πιάτο που λες, ορεκτικό. Όχι, δεν το έχουμε δώσει. Έπρεπε να... Αυτό και ο κατάλογος να το υποστηρίξετε. Ναι, σου λέει δεν έχει ούτε πατάτες, ούτε το skin τι είναι. Εγώ συγγνώμη αλλά δεν γνωρίζω. Εσύ γνωρίζεις? Γιατί το πήρες στην παραγγελία τότε? Γιατί δεν ρωτάς? Και εσύ οκ, το μαγαζί σου είναι. Τι είναι skin potatoes, Γιάννη μου? Απάντησε μου. Απλά έχεις έλλειψη. Έχω έλλειψη. Δεν θα έπρεπε να είναι εδώ? Θα έπρεπε, αλλά θα έπρεπε να Πρέπει γνωρίζεις να τι έχει ρωτήσεις πρώτα έλλειψη. στην Ρώτα. κουζίνα, Οκ, τώρα τι Γιάννη. λέμε? Και μετά να πάρεις την Τι λέμε παραγγελία. τώρα στον άνθρωπο? Πήγε πάρε κάτι άλλο. Πες ότι έχουμε έλλειψη. Ορεκτικό είναι κάτι άλλο. Φάγαμε πρώτα ξεφτύλα. Μια χαρά. Με κάνατε ρεζίλι. Ναι, εσύ, μήπως μας έκανες, ως συνήθως. Πιστεύω ότι ο Γιάννης, ο σερβιτόρος, αν δεν ήταν ο φίλος του εφεντικού του Γιάννη, δεν θα δούλευε εδώ. Γιατί δεν ξέρει τίποτα. Στην κουζίνα η μαγείρισα περιμένει τη νέα παραγγελία, όμως ο σερβιτόρος δεν ενημερώνει το σεφ μας για την έλλειψη του πιάτου. Και ο Γιάννης πρέπει να ρωτήσει τι έχουμε, τι δεν έχουμε. Φεύγω, πάμε στο κομματήριο εγώ. Έλα εδώ πέρα. Έλα εδώ ρε, εσύ, πού πας εσύ τώρα? Τώρα εμείς έχουμε θέματα, δεν έχουμε εδώ, εσύ μου λες φεύγεις κομματήριο. Τώρα σε τι άλλο να φύγει. Πάει καλά. Γιατί εσύ φταίς σε πολλά αυτά τα πράγματα. Γιατί φταίω εγώ? Εσύ φταίς. Πρώτα, μην γελάς καθόλου, δεν φέρνεις τα πράγματα και φέρνεις ό,τι θέλεις. Με στέλνει συνέχεια να σου πάρω πράγματα. Επειδή φέρνεις μια ντομάτα και μια πιπεριάκι και μια μελιτζάνα να μαγειρεύω. Δεν είναι η δουλειά του Γιάννη. Δεν είναι η δουλειά του για να παραφέρει την ντομάτα και παιδιά. Δώσε εσύ Και παραγγελία. αλλού. Τι δουλειά θα κάνει ο Γιάννης τότε, μόνο γυμναστήριο και κομμωτήριο? Ναι. Αυτή είναι η δουλειά του. Άντε τώρα. Δεν θα μας πεις τώρα εσύ τι θα κάνει το αφεντικό σου. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ πέρα, για να σου πω τώρα. Τι δουλειά Εσύ έχεις δεν εδώ με πέρα? ρώτησε εγώ τη δουλειά. Δεν έχεις δουλειά εδώ πέρα. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Εγώ με τον Γιάννη είναι άλλη η σχέση μου. Εσύ ήρθες ένα μήνα εδώ, δεν μπορεί να ξέρεις εγώ που ήμουν ένα μήνα γιατί δεν είμαι εδώ. Αυτό μας έπρεπε να λύσουμε εγώ γιατί είμαι εδώ. Εσύ γιατί είσαι εδώ και γιατί δεν έχεις γιατί. Για το skin potatoes, γιατί σκατάει και δεν κάτσεις εδώ και να φύγω εγώ να δούμε τι θα κάνεις με το Γιάννη. Εγώ ήμουν για μάγειρας μετά, αλλά να σου πω μη φωνάζει να παίξω άνθρωπο γίνομαι ρόμπα τώρα. Και εσύ άστα γυμναστήριο. Τώρα σου το γυμναστήριο. Δεν υπάρχει γυμναστήριο, κομματήριο. Γιάννη, μην φύγεις, θα ταποκούμαστε. Γιάννη, να σου πω. Πάει καλά αυτός. Ένα. Κάτσε τώρα εσύ να δούμε τι θα κάνουμε με τον Γιάννη τον άλλον. Άσον τώρα τον Γιάννη. Η μαγείρισα δείχνει απογοητευμένη.
πάει αυτός? Ο σεφ μας απορεί με την ξαφνική αναχώρηση του Γιάννη, ο οποίος βρίσκει ευκαιρία να επισκεφθεί το διπλανό κομμωτήριο. Σε λίγο θα αλλάξει ο Γιάννης τις καθημερινές του συνήθειες προκειμένου να αποδείξει το ενδιαφέρον του. Αυτό είναι απαράδεκτο. Τις έχει γραμμένα στα του πραγματικά. Πώς αντιδράει η μαγείρισα στην κριτική του Έκτορα Μποτρίνη? Το ότι σου κάνει κριτική αυτός είναι προς τιμή. Δεν σου κάνει κριτική ο Μπαρμπαγιάννης. Ποια είναι η άποψη του σεφ μας για τις ικανότητες του Γιάννη? Ο Γιάννης θα έχει έναν κατάλογο, αλλά δεν τον έχει δείξει σε κανέναν. Γιατί ο ίδιος δεν είναι μάγειρας, είναι μπάρμαν. Εφιάλτη στην κουζίνα. Εφιάλτη στην κουζίνα στους Αμπελόκηπους. Ο Έκτορας Μποτρίνη επισκέφθηκε ένα καφέ εστιατόριο στους Αμπελόκηπους. Γνώρισε τον ιδιοκτήτη της επιχείρησης και τον κουμπάρο του. Τα πράγματα εδώ δεν είναι πολύ καλά για μας. Υπάρχει πρόβλημα σοβαρό. Η εμφάνιση του προσωπικού ξάφνιασε το σεφ μας. Όλοι φουσκωτοί, bodybuilderάδες. Φοβάμαι να πω και τίποτα, μην τις αρπάξω. Στην κουζίνα, η μαγείρισα ξεκινά την παραγγελία του Έκτορα Μποτρίνη. Αντικαθιστά από μόνη της το πιάτο skin potatoes με μανιτάρια αλλά κρέμ, αφού ο σερβιτόρος δεν ενημέρωσε το σεφ μας για την έλλειψη του πιάτου. Είμαστε έτοιμοι? Κάτσε να σου κόψω και το ψωμί. Περίμενε. Ορίστε. Το τι είναι? Εσύ δεν ήρθες να ξαναπαραγγέλνεις, εγώ έβγαλα αυτό. Αν είναι δυνατόν. Μόνο εδώ συμβαίνουν αυτά. Γιατί δεν πήρε νέα παραγγελία ο Γιάννης? Θεωρούσα ότι είναι αυτονόητο η μαγείρισα να μπορεί να το φτιάξει, να φτιάξει οποιοδήποτε πιάτο τιμοκαταλόγου. Και αυτό ήταν ο λόγος για τον οποίο δεν πήγα να του ζητήσω εκ νέου παραγγελία. Εκνευρίστηκα. Πώς θα φανούν άραγε τα πιάτα στον Έκτορα Μποτρίνη? Έτοιμα τα πιατάκια. Κοτοπουλάκι με χρυστά λαχανικά, όπως το ζητήσατε. Μελιτζάνες Oriental, ένα πιάτο της αρεσκίας μας. Και λόγω του ότι δεν μπορούσαμε να βγάλουμε skin potatoes, σας φέραμε μανιτάρια à la crème. Αν σας αρέσει. Πρωτότυπο, μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας όρεξη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από μανιτάρια. Θα μείνει ο σεφ μας ικανοποιημένος από τη γεύση του πιάτου? Λάστιχο. Πλαστικό με κρέμα γάλακτος. Απαράδεκτο πιάτο. Και πάμε στο άλλο πιάτο. Γιατί Oriental, ας μας εξηγήσουνε. Σαν να έχω βάλει ένα σφουγγάρι στο στόμα μου. Πολύ κακό πιάτο. Και πάμε λοιπόν στο κοτόπουλο. Κοιτάξτε, λαχανικά καμένα. Απαράδεκτο αυτό το πράγμα. Το κοτόπουλο είναι σίγουρα κατεψυγμένο. Τι να πω. Τσιμέντο. Το κοτόπουλο είναι σκληρό. Πώς θα είναι όμως η γεύση του? Είναι αφυδατωμένο, άνοστο. Πραγματικά είναι κρίμα εστιατόρια να επιτρέπουν στους μάγειρές τους να σερβίρουν αυτό το πράγμα. Παντόφλα. Να το φοράμε και να πηγαίνουμε στην παραλία. Απαράδεκτο πραγματικά. Ο Έκτορας Μποτρίνη, απογοητευμένος, κατευθύνεται στην κουζίνα, ενώ ο ιδιοκτήτης του εστιατορίου ολοκληρώνει το κούρεμά του. Θα προλάβει να ακούσει την κριτική του σεφ μας. Ο άλλος που έχει πάει? Έχει πάει για κούρεμα. Για κούρεμα. Εδώ ο κόσμος καίγεται και ο Γιάννης κουρεύεται. Τόσο αυτό είναι απαράδεκτο. Τι έχει γραμμένα στα του πραγματικά. Είναι αυτά που λέγαμε πριν. Εντάξει, δηλαδή. Τα έχει γράψει του. Δηλαδή, συγγνώμη που το λέω και συγγνώμη που το λέω μπροστά σου. Να σου πω, μήπως θα πρέπει να περιμένουμε λιγάκι να έρθει? Δεν πιστεύω να έρθει. Να το φωνάξουμε. Δεν ενδιαφέρεται αυτό για το μαγαζί του. Θα περιμένουμε κιόλας. Εντάξει, κάποια στιγμή πρέπει γι' αυτό κάνουμε και όλο αυτό το. Τέλος πάντων. Να το φωνάξουμε. Τι έγινε, καλά? Κουρευτήκαμε. Κουρευτήκαμε, ναι. Ωραία, ξέρεις, απορώ. Δύο γυμνασμένοι, κουρεύονται, φτιάχνονται. Τουλάχιστον το μαγαζί θα πρέπει να είναι γεμάτα από γυναίκες. Έχει γυναίκες. Πραγματικά. Έρχονται και τρώνε τι, σαλατίτσες, grapefruit, τέτοια, διαιτής. Χυμούς. Μοντέλα έρχονται που δεν τρώνε τίποτα, ανορεξικά. Τι λες? Έχουμε και fashion. Έχουμε και fashion. Τέλος πάντων. Εσύ μαγειρεύεις. Ο κατάλογος ποιος τον έμαθε, ποιος τον έδειξε, τι νος είναι, ποιος έφτιαξε τον κατάλογο? Εγώ τον έφτιαξα. Εσύ τον έφτιαξες. Συγχαρητήρια, έχει πολύ ωραίες περιγραφές στο μενού. Αφρικα 1, Αφρικα 2. Μπορούμε να βάλουμε και 3 και 4. Έτσι δεν είναι? Θα την παίρνεις μέσα και έχεις όλη την Ιφίλιο. Ακαπούλκο έχω διαβάσει. Έχουν ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Έχεις ταξιδέψει. Lion. Δυστυχώς όμως έχεις ταξιδέψει, μυαλό δεν έχεις βάλει να κάνεις ένα κάτω σωστό. Πρώτο. Αυτό το παιδί στο τότε να το φάει το καμένο. Δεν είναι καμένο. Δεν είναι καμένο αυτό. Απλά είναι καλοψημένο. Αυτό είναι καλοψημένο. Βέβαια. Τι χρώμα έχει το κάρβουνο? Εντάξει, Τι χρώμα όταν έχει το ψήνεται κάρβουνο? παραπάνω. Έχει χρώμα κάρβουνο. Εντάξει, μπορεί να πατατήσουμε λίγο καμένο. Εντάξει, δεν είναι κακό. Το κοτόπουλο είναι σκληρό, στραβό και ανάποδο. Δεύτερο πράγμα και βασικό. Έχεις μια πατατά. Το μενού γράφει skin potatoes. Έτσι δεν είναι? Ναι. Τι είναι? Πατάτες. Πατάτες τι? Δώσε μου τι. Είναι πατάτες με τη φλίδα. Με τη φλίδα. Παίρνεις μια πατάτα, την κόβεις, την πλένεις καλά και την τηγανίζεις και είναι πατάτα με τα φλίδια. Η μυστική συνταγή που ήθελες. Ωραίος. Να είσαι καλά. Εγώ νομίζω καλύτερα να κάτσεις να μαγειρεύσεις μια φασολάδα που είναι και καλή από το να κάθεσαι να βάζεις πράγματα Oriental και τεχνολογίες. Καταλαβαίνεις? Κάνε 5 πράγματα που ξέρει να φάει ο κόσμος.
Απλά ωραία και νόστιμα και θα έχει ουρά εδώ απ' έξω. Θα έχει πάρα πολύ κόσμο που περνάει κάθε μέρα. Η γνώμη μου είναι αυτή. Κάνε τα δύο πράγματα που ξέρεις καλά, τα οποία να είσαι σίγουρο ότι ο κόσμος θα φάει. Τώρα μπει σε διαδικασίες με ονόματα περίεργα και το φαγητό να μην τρώγεται είναι μ***κία. Ευχαριστώ. Τα λέμε αύριο. Πώς θα αντιμετωπίσει το προσωπικό την κριτική που άσκησε ο Έκτορας Μποτρίνη για το φαγητό? Κύριε Γιάννη, έχω ένα πολύ ωραίο μαγαζί με πολύ χάλια φαγητό. Δεν είναι χάλια το φαγητό. Δεν το δέχεσαι. Χάλια δεν είναι. Τι έπαθες τώρα? Έλα εδώ, παιδί μου. Δεν φταίς εσύ σε κάτι. Η Διάννα η μαγείρισα είναι η μόνη που αντιδρά έντονα. Το συγκεκριμένο πιάτο θεωρώ ότι ήταν απαράδεκτο. Δεν ήταν πιάτο το οποίο έπρεπε να πάει στον Έκτορα. Αλλά θεωρώ ότι είναι μια μαγείρισα που είναι πάρα πολύ καλή και για κάποιο λόγο δεν έβγαλε το συγκεκριμένο πιάτο καλά. Ένιωσε ότι την πρόσβαση. Δεν σου είπα, δεν της είπα. Ένιωσε ότι την πρόσβαση. Δεν είπε κάτι. Ναι, αλλά όταν σου λέει είναι καμένο, είναι ωραίο. Αυτή δεν είναι καλή μαγείρισα. Δεν είναι ένας άνθρωπος, ένας μάγειρας από ένα πράγμα. Δεν γίνεται αυτό. Είναι το ότι σου κάνει κριτική αυτός. Είναι προς τιμή, δεν σου κάνει κριτική ο Μπαρμπαγιάννης απ' έξω. Άσε, απλά την πείραξε. Έχει δικαίωμα να την Έχεις πειράξει. δίκιο, έχεις δίκιο, κορίτσι μου. Απλά Τελείωσε, πάει. Η πρώτη μέρα τελείωσε. Είμαι πραγματικά απογοητευμένος. Απορώ πως ο Γιάννης ο ιδιοκτήτης θα έχει φορτώσει όλα στον κόκορα παρόλο που το εστιατόριο του είναι στο χείρο της καταστροφής. Αν πραγματικά τις επόμενες μέρες δεν συνετιστεί και παλέψει γι' αυτό, αυτό το εστιατόριο είναι καταδικασμένο να κλείσει. Δεύτερη μέρα στους αμπελόκηπους και ο Έκτορας Μποτρίνη επιστρέφει στο εστιατόριο του Γιάννη. Εκεί βρίσκονται ο ιδιοκτήτης με τον κουμπάρο του Παύλο που φαίνονται απορροφημένοι με κάτι που διαβάζουν. Τι είναι αυτό που τους έχει απορροφήσει? Τι έγινε? Καλά. Ωραία, πολύ ωραία. Πώς πάει? Βλέπω μελετάμε, Θα έπρεπε να μελετήσετε τίποτε βιβλία μαγειρικής, ενώ εσείς τι κάνετε εδώ, βλέπω αυτοκίνητα, γυναίκες, εσείς φαντάζομαι. Πού το καταλάβεις? Έχει δίκιο, είναι αριστρωμένη δουλειά και δεν έχουμε ακόμα καταλάβει. Πάμε σταθερά, βλέπεις γρήγορα. Τι έγινε, καλά? Σε βλέπω λίγο στην πίεση, τι έγινε? Πίζουμε, πολλή δουλειά. Το μαγαζί, η ιδέα αυτή του μαγαζιού έτσι, ποιος το έφτιαξε? Είχες αρχιτέκτονα ή από μόνος σου? Όχι, φέραμε. Αρχιτέκτονα. Αρχιτέκτονα, ναι. Και αρχική ιδέα ήταν καφές και φαγητό. Καφές, ξεκίνησε σαν καφέ περισσότερο και λίγο. Τώρα κοίταξε, να σου πω ένα πράγμα. Δίπλα υπάρχει ανταγωνισμός που πουλάει τυρόπιτες, πανακόπιτες. Τρία πράγματα μέσα εδώ είναι και τροπή, μην τα βάζεις καθόλου. Πάρτα, πέταξέ τα, να σκεφτούμε κάτι να γεμίσουμε εδώ να φαίνεται όμορφο, έτσι δεν είναι? Η άποψη δική μου είναι να το γεμίσουμε με σαλάτες, με πορτοκάλια, με χυμούς, με φρούτα. Να μπαίνει ένας μέσα και να έχει την επιλογή και γιατί όχι να φτιάχνει και τη δική του σαλάτα. Και να σου πω και κάτι άλλο. Το μαγαζί αυτό τώρα, όταν μπαίνει ο άλλος μέσα, φαίνεται καθαρά σαν καφέ. Θα βάλουμε και τραπεζομάνι και όλα. Τι. Εσύ θες να ανεβάσεις τον τζίρο, δεν είναι αυτό? Αυτό είναι. Εμείς θέλουμε να πουλήσουμε. Έτσι δεν είναι? Πάμε στην κουζίνα να δούμε λίγο. Ο σεφ μας θέλει να έχει ολοκληρωμένη άποψη για όλους τους χώρους της επιχείρησης. Πώς θα του φανεί η κουζίνα? Τι έγινε? Γεια σας. Καλά. Καλά, εσείς? Πώς πάει σήμερα? Καλά. Ωραία. Ωραία. Πρώτο βασικό. Θα βάλουμε λίγο τάξη. Το καταλαβαίνεις? Δηλαδή, στην κουζίνα, αυτά τα πράγματα εδώ πρέπει να τα εξαφανίσουμε. Θα Ωραία. φέρετε μπουκάλια όμως. Θα φέρουμε μπουκάλια. Αλλά όλα αυτά εδώ, τα Ναι. λάδια αυτά μέσα σε μπουκάλια νερού, όπως λέμε στο χωριό μου, που Εντάξει. θα δουλέψουμε όπως δουλεύουμε σε ένα εστιατόριο ανθρώπινο. Όχι όπως δουλεύουμε στο σπίτι της γ***μπη. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Α, κατάλαβα. American Beauty. Τώρα δεν ξέρω αν λέει για τη βάφλα ή αν λέμε για το Γιάννη. Μάλλον εδώ θα πρέπει να βάλουμε τη φάτσα του Γιάννη και να βάλουμε Greek Beauty, το μαγαζί θα γέμιζε κόσμο. Συμφωνείς μαζί μου? Συμφωνώ. Αυτά τα ξεχνάμε. Εντάξει. Και περιοδικά βλέπω εδώ ότι έχεις χρόνο να διαβάζεις πολύ, Ο Γιάννης. Ο Γιάννης. Δεν είναι δικά μου. Εύχομαι από αύριο να μην ξανά έχεις χρόνο. Όλα ο Γιάννης θα κάνει. Ωραία. Λοιπόν, ξενοηθήκαμε. Μάλιστα. Αυτό πρέπει να γίνει. Στο λέω ωραία και ευγενικά. Αν έχεις κάτι να πεις, θα το πεις τώρα. Όχι, δεν έχω. Ευχαριστώ. Πάω μια βόλτα στη γύρω περιοχή, να δω τι λένε για το μάγαζι, θα πούμε μετά. Ευχαριστώ. Ο Έκτορας Μποτρίνη αποχωρεί από το εστιατόριο. Αυτό με τα μπουκάλια, τι σου είχε πει ο Γιάννης? Δεν του είπες του Γιάννη δηλαδή ποτέ φέρε μπουκάλια για άλλα να βάλουμε αυτά? Έχω πει βέβαια. Αλλά ο Γιάννης ξεχνάει. Αμάν μου, όλα ο Γιάννης τα ξεχνάει. Εσύ, στο Γιάννη. Τέλος. Θεωρώ ότι μαγείρισα και τον πρώτο λόγο στην κουζίνα και δεν μπορεί να τα ρίχνει στο Γιάννη το αν είχε λείπαν τα μπουκαλάκια ήταν σε πλαστικό. Ο Γιάννης είναι για άλλη δουλειά εδώ, είναι ταφετικό και πρέπει απλά να του λέει τι θέλει. Ο σεφ μας κάνει μια βόλτα στην περιοχή για να μάθει περισσότερα για την επιχείρηση του Γιάννη. Είναι στα 200 μέτρα από εκεί κάτω. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Όχι. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Μήπως έχετε ακούσει γι' αυτό? Σας ευχαριστώ πολύ. Όχι. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Πώς διακρίνεις ένα καφέ από ένα εστιατόριο? Τι είναι αυτό που βλέπεις αμέσως? Τα τραπέζια. Που είναι στρωμένα. Ακριβώς. Ευχαριστώ.
Το βράδυ πλησιάζει και το προσωπικό έχει ξεκινήσει την προετοιμασία ώστε το εστιατόριο να είναι έτοιμο να υποδεχθεί πελάτες. Ενώ ο Γιάννης βρίσκει λίγο χρόνο για τον εαυτό του. Αν μπουν πελάτες σήμερα μέσα στο μαγαζί, πιστεύω ότι ο Έκτορας θα καταλάβει ότι το φαγητό μας είναι καλό και αρέσει στον κόσμο. Η ώρα είναι προχωρημένη και ο σεφ μας επιστρέφει στο εστιατόριο. Ένα ζευγάρι επιλέγει το εστιατόριο του Γιάννη για να δειπνήσει απόψε, ενώ άλλη μια παρέα βρίσκεται ήδη στο χώρο. Το προσωπικό είναι στη θέση του και ο σερβιτόρος παίρνει τις παραγγελίες. Ήρθε η ώρα να παρακολουθήσει ο σεφ μας τη λειτουργία της κουζίνας από κοντά. Τι έγινε, Καλησπέρα. Ναι, μια χαρά. Θα πάω να αλλάξω, να μπω στην κουζίνα να δω τι γίνεται. Δεν υπάρχει λόγος να πας, διότι έχουμε παραγγελία μαγειρευτά από τη βιτρίνα. Έχουν ζητήσει από αυτά τα παιδιά. Και η μια παρέα και η άλλη. Το κατάλογο, τίποτα. Τίποτα από το κατάλογο. Καλά, για περίμενα λίγο. Τι θα σκεφτεί ο Έκτορας Μποτρίνη προκειμένου να δει την κουζίνα να λειτουργεί κάτω από πίεση? Γεια σας. Γεια σας. Παραγγείλετε μόνο από τη βιτρίνα. Μάλιστα. Ρίξτε και μια ματιά στον κατάλογο και παραγγείλτε ορισμένα πιάτα. Έχουμε κι άλλο φαγητό. Ωραία. Θα πει το ίδιο και στο ζευγάρι? Τι κάνετε? Είμαι σίγουρος παραγγείλετε από τη βιτρίνα. Ναι. Ωραία. Υπάρχει κατάλογος. Ρίξτε μια ματιά. Εντάξει. Έχει μεγαλύτερη ποικιλία. Να είστε καλά. Ήρθε η ώρα για το σεφ μας να βάλει τη στολή του για να μπει στην κουζίνα. Εκεί ο Γιάννης με τη μαγείρισα, μη έχοντας αντικείμενο εργασίας, απολαμβάνουν το φαγητό τους. Στη σάλα ο σερβιτόρος παίρνει από τους πελάτες την καινούργια παραγγελία από τον κατάλογο. Τι έγινε? Καλά. Τι γίνεται? Πώς πάει? Καλή όρεξη. Ευχαριστούμε. Δεν έχει δουλειά? Όχι, παραγγείλει, αλλά απ' έξω. Από το κατάλογο, όχι. Ήρθε κόσμος θα παραγγείλουν και από τον κατάλογο. Δεν έχουν φέρει ακόμα παραγγελία όμως. Καλά, πώς πάει? Καλά, μια χαρά. Σε δίαιτα σε βλέπω. Τη χάλασα τη δίαιτα μας, να με αποσυντώνησες. Τον αγχώνω, καταλαβες. Βέβαια. Δεν πιστεύω να αγχώνω και εσένα. Λιγάκι χθες. Σε άγχωσα. Βεβαίως. Εντάξει, απόψε πρέπει να με διαψεύσεις. Να δούμε. Θα τα καταφέρει. Εγώ μπορώ να... Ναι, κανονικά. Πάρτε μαζί σου το... Και ενώ ο ιδιοκτήτης φεύγει από το χώρο, ο σερβιτόρος, έχοντας πάρει καινούργια παραγγελία από το ζευγάρι, κατευθύνεται στην κουζίνα για να την παραδώσει. Α, ήρθε. Καλώς ήταν και ανάργησε. Τι κάνουμε? Έχουμε για το πρώτο τραπέζι ένα κοτόπουλο φιλέτο. Άφησε τα εδώ, τις παραγγελίες. Οκ. Τώρα πλάκα μου κάνεις. Όχι, αλήθεια. Εγώ αυτά, ένα μήνα εδώ, δεν τα έχω βγάλει ούτε μια φορά. Τώρα Είναι θα κάνεις, αλήθεια. θα βγάλεις συνταγή από εδώ, από το βιβλίο. Από το βιβλίο. Περίμενε, πού είναι οι σαλάτες? Εδώ. Έχουμε δύο, τι είναι αυτό? Babylon salad. Ναι. Θα βγάλω τα Βέβαια. υλικά. Μας αφήνει. Τι να κάνει, εδώ να μείνει. Της φέραν τον κατάλογο της γυναίκας, τη φέραν εδώ, την χώσανε στην κουζίνα και την αφήσανε στην τύχη της. Ο Γιάννης αφήνει εστιατόριο, πελάτες και προσωπικό και βγαίνει έξω. Θεωρώ ότι κάποιος πρέπει να ξέρει. Έτσι δεν είναι? Κάποιος να τους δείχνει τα πράγματα. Ο Γιάννης θα έχει έναν κατάλογο, αλλά δεν τον έχει δείξει σε κανέναν. Γιατί ο ίδιος δεν είναι μάγειρας, είναι μπάρμαν. Θα κάνει κοκτέιλ τότε. Να βάζουμε όλα τα φαγητά σε ένα μπλέντερ και να τα πετάμε έξω έτσι γρήγορα. Πιο εύκολα θα είναι. Συμφωνείς μαζί μου? Σύμφωνο. Επειδή εγώ φτιάξω τώρα τη σαλάτα και δεν υπάρχουν και κάποια πιάτα που είναι δεύτερα. Τι πιάτα δεν υπάρχουν? Λοιπόν, φιλέτο κοτόπουλο, είναι σκάρας αυτό. Να το φωνάξω να μην προχωράμε τα πρώτα. Γιάννη, κοτόπουλο δεν υπάρχει. Έχουμε καρμπονάρα και πέστο. Αυτά που είναι στο κατάλογο σε κοτόπουλο. Δεν έχουμε κοτόπουλο. Τα πράγματα δεν ξεκίνησαν καλά. Έφυγε το κοτόπουλο. Ο σερβιτόρος ενημερώνει τους πελάτες για την έλλειψη του πιάτου, ενώ οι σαλάτες έχουν ήδη ετοιμαστεί και τοποθετούνται στο πάσο. Όσο συμβαίνουν αυτά στο εστιατόριο, ο Γιάννης εξακολουθεί να βρίσκεται έξω. Πίσω στην κουζίνα, η μαγείρισα ετοιμάζει τα πιάτα με τα ζυμαρικά. Άλλες 2 μπριζόλες και μία μακαρονάδα με μπέικον. 2 μπριζόλες μοσχαρίσια. Μάλιστα. Πώς θα σχολιάσει ο σεφ μας τη συνταγή για τα ζυμαρικά? Παρόλο που ήδη προσέχουν τη διατροφή τους, όλα τα πιάτα είναι τίγκα στην κρέμα γάλακτος. Δεν έχουν καμία σχέση με τις αυθεντικές συνταγές. Πες το κρέμα, καμία σχέση. Δηλαδή, ένας νορμάλ μάγειρας θα αυτοκτονούσε επί τόπου. Ο σερβιτόρος, αφού έδωσε τις παραγγελίες στην κουζίνα, ακολούθησε το φίλο του έξω. Βλέπουμε βασικά πράγματα μαγειρικής, μελιτζάνες, χοντροκομμένες, φωτριές στο ίδιο, πάνω στην ζυσταριά. Νομίζω ότι ούτε αυτό το έχουμε. Ο κόσμος τι φταίει. Πραγματικά. Οι πελάτες ψάχνουν να βρουν το σερβιτόρο και τελικά ο Ελσίντ, ο υπάλληλος του μπουφέ, είναι αυτός που σερβίρει τις σαλάτες. Θεωρώ ότι πραγματικά το πρόβλημα είναι το φαγητό εδώ μέσα. Φτιάξαν έναν χώρο που δεν έχει διοίκηση. Ο Γιάννης είναι πραγματικά στην κοσβάρα του. Ζει στον κόσμο των πουλιών πραγματικά. Έχει ένα χώρο και δεν ξέρει να κάνει κουμάντο στην κουζίνα, δεν κάνει κουμάντο στο προσωπικό του, δεν υπάρχει σέρβις. Απορώ πως δεν έχει κλείσει ακόμη. Θεωρώ ότι χρειάζεται τεχνική στην κουζίνα που δεν υπάρχει, ναι απλές συνταγές, αλλά κάποιον που να ξέρει να τις κάνει ή κάποιον που να ξέρει να διδάξει στην Ιωάννα πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Και επιτέλους, ο Γιάννης χρειάζεται να δουλέψει λίγο παραπάνω. Δεν είναι δυνατόν, δεν είναι ποτέ στο μαγαζί του.
Ο Έκτορας Μποτρίνη έχει εντοπίσει πια τα μεγαλύτερα προβλήματα του εστιατορίου. Καταλαβαίνω ότι πολλές φορές οι μάγειρες, οι άνθρωποι που βρίσκονται σε μια δουλειά δεν το κάνουν από αγάπη, το κάνουν από ανάγκη. Νομίζω ότι όμως και από ανάγκη να το κάνουν πρέπει να έχουν επαγγελματική δεοντολογία και να σέβονται τον πελάτη. Εγώ αυτό το πράγμα που βλέπω απόψε, σαν μάγειρας, δεν μπορώ να συνεχίσω να το βλέπω. Πραγματικά όμως είναι προσβλητικό. Δεν μπορώ να μείνω άλλο εδώ αυτή τη στιγμή. Θα πούμε αύριο. Ιωάννα μου, καλό βράδυ, θα τα πούμε αύριο. Εντάξει. Ωραία, γεια σας. Για όλο αυτό το κακό φταίμε όλοι. Λιγότερο εγώ, περισσότεροι άλλοι. Τέλειωσε. Ο σερβιτόρος επιλέγει το διπλανό κατάστημα για να φάει κάτι. Πίσω στο εστιατόριο τα πιάτα είναι έτοιμα και ο Παύλος είναι αυτός που εξυπηρετεί τους πελάτες που τελικά σερβίρονται. Ποια είναι όμως η άποψή τους για τη βραδιά? Το σέρβις καθυστέρησε πολύ να έρθει το φαγητό, περιμέναμε πολύ ώρα αφού το είχαμε παραγγείλει. Το φαγητό, η μπριζόλα ήταν ομή και ξερή. Τα λαχανικά δεν μ' αρέσανε καθόλου. Το φαγητό είχε μια περίεργη γεύση, η κρέμα γάλακτος. Εντάξει. Τίποτα ιδιαίτερο. Ο 33χρονος ιδιοκτήτης ξαναμπαίνει στο εστιατόριο μετά από αρκετή ώρα, ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη έχει ήδη βγάλει τη στολή του και κατευθύνεται προς το μέρος του. Πώς πήγε, βγήκε η παραγγελία σωστά? Είναι καλά. Τι? Λοιπόν, οπότε να δω το είδα. Σας περιμένω αύριο εδώ, θα τα πούμε. Καλό βράδυ. Γεια χαρά, καλό βράδυ. Ο σεφ μας, αφού έδωσε ένα χαρτί στο Γιάννη, αποχωρεί από το εστιατόριο. Τι σου γράφει, Δεν έχω καταλάβει. Μας περιμένει αύριο στην Παλίνη, όλους 10 η ώρα το πρωί. Το μαγαζί δεν θα ανοίξει αύριο. Ωραία, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Ένας Θεός ξέρει. Η δεύτερη μέρα τελείωσε. Η κατάσταση μέσα είναι χειρότερη από ό,τι περίμενα πραγματικά. Έχω όμως δύο απορίες. Πρώτη, πώς είναι δυνατόν αυτό το εστιατόριο να έχει μείνει ακόμη ανοιχτό με αυτό που σερβίρει? Δεύτερον, ο Γιάννης τι κάνει? Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Αύριο το εστιατόριο θα μείνει κλειστό. Έχουμε 2 μέρες για να φέρουμε τα πάνω κάτω. Θα είναι πολύ δύσκολο. Τρίτη μέρα και ο Έκτορας Μποτρίνη κατευθύνεται σε ένα αθλητικό όμιλο στην Παλίνη. Για ποιο λόγο επέλεξε να ξεκινήσει τη σημερινή μέρα από εκεί? Βρίσκομαι στο Sniper Club στην Παλίνη. Έχω πει στο Γιάννη και σε όλο το προσωπικό να βρεθούμε εδώ γιατί νομίζω είναι το σωστό μέρος για να ξεκινήσουμε τις αλλαγές που έχω προγραμματίσει. Πάμε πρώτα όμως να βρούμε ένα ήσυχο μέρος για να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Ο σεφ μας πηγαίνει να συναντήσει τον υπεύθυνο του ομίλου και να του ζητήσει έναν ήσυχο χώρο. Καλημέρα, δεν γίνεται? Καλημέρα, χάρηκα. Μόνο καλά. Μια χαρά. Δυνατός. Να σου ρωτήσω κάτι. Θα έρθουν τα παιδιά. Θέλω ένα χώρο ήρεμο να μπορέσουμε να αναλύσουμε λίγο πρώτα. Εδώ. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Ο ιδιοκτήτης και το προσωπικό του εστιατορίου φτάνουν στον όμιλο. Από την παρέα όμως λείπει κάποιος. Γιατί δεν είναι μαζί τους ο σερβιτόρος? Παιδιά, καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά. Καλημέρα σας. Καλά. Μια χαρά. Εντάξει. Κάποιος λείπει. Ο Γιάννης λείπει. Τι έπαθε ο Γιάννης? Προσπάθησα να το βρω, δεν το βρήκα, δεν ξέρω. Στράβος ο Γιάννης. Πήρε τηλέφωνο το πρωί. Λοιπόν, 5 πράγματα. Πριν σας πω γιατί ήρθαμε, μάλλον θα καταλάβατε. Λοιπόν, έχετε ένα μεγάλο μειονέκτημα, έχετε ένα μεγάλο ανταγωνιστή, ο οποίος είναι σοβαρός και πουλάει τα ίδια πράγματα που πουλάτε εσείς. Το άλλο μειονέκτημα που έχετε είναι που εσύ χθες ξεκίνησε ένα μενού που δεν το ξέρεις ένα μήνα. Κάθεσαι, κάνεις 5 πιάτα. Καλός ή κακός, δεν τα κρίνουμε. Κρίνουμε αυτή τη στιγμή ότι μπαίνει ο πελάτης μέσα. Ζητάει ένα πιάτα από τον κατάλογο. Δεν έχεις φροντίσει από τη στιγμή που ξεκινάς δουλειά σε ένα μαγαζί να πεις ρε φίλε, τι έχει αυτό το φαΐ. Πιάνεις εκείνη τη στιγμή τον κατάλογο και λες τι έχει μέσα. Δεν πρέπει να το ξέρεις. Τώρα πλάκα μου κάνεις. Όχι, αλήθεια. Εγώ αυτά, ένα μήνα εδώ, δεν τα έχω βγάλει ούτε μια φορά. Σαν μάγειρας, όταν πας σε ένα μαγαζί, το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι κοιτάζεις τον κατάλογο που έχει Ναι, εντάξει. και δουλεύεις πάνω σε αυτόν. Δεν είναι έτσι? Έτσι είναι. Λοιπόν, βασικό πράγμα. Πρέπει αυτή η βιτρίνα που έχετε μπροστά να καθαριστούν όλα τα πράγματα από πίσω. Ξεκάθαρα πράγματα. Δηλαδή πρέπει να φτιάξουμε το μαγαζί έτσι ώστε ο άλλος που θα μπει μέσα και θα πάει να δει το φαγητό να δει και τα άλλα πράγματα που υπάρχουν. Να αρχίσει να πουλάς. Κρέπες. Από τη στιγμή που ασχολείσαι με κρέπες, πουλά αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά δεν το διαφημίζουμε, δεν υπάρχει κάτι που να. Κακώς. Έχετε πράγματα, έχετε ένα χώρο που είναι πολύ ωραίος. Δεν δουλεύει η καρδιά του. Είναι σαν να έχεις ένα πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Χωρίς μηχανή. Και να μην έχει μηχανή. Η μηχανή πρέπει να πάρει μπροστά, παιδιά. Εσύ είσαι νέος. Κατά πρώτον, είσαι ωραίο παιδί. Διαφήμιση αυτό. Υγιεινή διατροφή. Χυμό, κοτόπουλο, λαχανικά βραστά. Καταλάβες, αλλά αυτή η κατάντια που δαχτές να μην την ξαναδώ. Δηλαδή, έφτιαχνες πέστο με κρέμα γάλακτος μέσα. Θα μας βάλουν στις εφημερίδες αυτό. Μα έτσι γράφει το κατάλογο. Μα πέστο με κρέμα γάλακτος. Κακός. Ένας νορμάλ μάγειρας θα αυτοκτονούσε επί τόπου. Εσύ θα έχεις την προσωπική επαφή με τον πελάτη. Το μαγαζί είναι δικό σου. Θα του ξέρεις με το όνομά σου. Καλημέρα Γιώργο, τι κάνεις, που πας, δουλεύεις εκεί, ναι, έλα. Πάμε. Δεν μπορείς δηλαδή αυτός ο σταθμισμός
Ναι, δεν έχουμε, δεν πειράζει, θα πάρει κάτι άλλο. Έτσι δεν είναι? Πρέπει να γίνει σκύλος μέσα στο μαγαζί σου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ, θα παίξετε paintball ενάντια μιας ομάδας του ομίλου. Ωραία, που είναι πολύ δύσκολο να κερδίσετε. Εσύ ο αρχηγός. Θέλω να είσαι σκληρός και να κερδίσεις. Όπως πρέπει να κερδίσεις το στοίχημα με το μαγαζί σου. Είναι πιο δύσκολο να κερδίσεις αυτούς εδώ. Γι' αυτό πάμε να δούμε τι μπορείς να κάνεις. Είναι έτοιμος ο Γιάννης να δείξει τις ικανότητές του? Paintball δεν έχω ξαναπαίξει ποτέ. Φαίνεται ένα παιχνίδι το οποίο είναι εύκολο. Πιστεύω ότι θα είναι ωραίο. Σε λίγο, ο Γιάννης πρέπει να αποδείξει τις ικανότητές του. Δύναμη, να ηγηθείς της ομάδας σας αφεντικό πραγματικά και να βγάλεις έξω για μια φορά. Ποιο τρόπο θα σκεφτεί ο σεφ μας για να διαφημίσει το εστιατόριο? Σας περιμένουμε το βράδυ στο εστιατόριό μας να δοκιμάσετε τα φαγητά του Έκτορα Μποτρίνη. Πώς θα εξελιχθεί η μεγάλη βραδιά για την επιχείρηση του Γιάννη, εφιάλτη στην κουζίνα? Εφιάλτη στην κουζίνα στους αμπελόκηπους. Το φαγητό απογοήτευσε τον Έκτορα Μποτρίνη. Παντόφλα. Να το φοράμε και να πηγαίνουμε στην παραλία. Απαράδεκτο πραγματικά. Ο σεφ μας ήρθε αντιμέτωπος με τα προβλήματα του εστιατορίου. Εγώ αυτό το πράγμα που βλέπω απόψε, σαν μάγειρας, δεν μπορώ να συνεχίσω να το βλέπω. Ποια ήταν τα συμπεράσματα του Έκτορα Μποτρίνη για τη λειτουργία της κουζίνας? Δεν φτιάχνεις πέστο με κρέμα γάλακτος μέσα. Θα μας βάλουν στις εφημερίδες. Ο Γιάννης βάζει την ειδική στολή του paintball, ενώ οι υπόλοιποι είναι ήδη έτοιμοι. Στο τερέν μπαίνει η αντίπαλη ομάδα. Πώς θα αντιδράσει το προσωπικό του Γιάννη βλέποντας ένα τόσο οργανωμένο αντίπαλο? Θα ανταπεξέλθουν στην πρόκληση ο Γιάννης και η ομάδα του? Μόλις είδα τους αντιπάλους, είπα μέσα μου, φίλε, την έβαψες. Paintball είναι. Ενώ η ομάδα του εστιατορίου προσπαθεί να προσαρμοστεί, οι αντίπαλοι ξεκινάνε αμέσως την επίθεση. Η ομάδα του ομίλου λειτουργεί εξαιρετικά οργανωμένα σε αντίθεση με αυτή του εστιατορίου, με αποτέλεσμα το πρώτο χτύπημα να είναι εύστοχο και να αποκλειστεί σε ελάχιστο χρόνο η μαγείρισα. Το παιχνίδι αυτό με άγχωσε πολύ. Δεν λειτουργήσα όπως πρέπει και αυτό και έφυγα πρώτη. Ο Γιάννης θορυβήθηκε από την απώλεια του παίκτη του και άρχισε να δίνει εντολές. Η στάση του Γιάννη ανέβασε προσωρινά το ηθικό της ομάδας. Σε λίγο, ένας ακόμη παίκτης από την ομάδα του εστιατορίου βγαίνει εκτός. Δεξιά, περνάω μπροστά! Ο Γιάννης παίρνει το παιχνίδι επάνω. Παίρνω πίσω από το βαρέλι, Παύλο! Οι αντίπαλοι όμως υπερτερούν σε αριθμό, με αποτέλεσμα να βγάλουν εκτός και τον Παύλο. Ο Γιάννης δεν παραιτείται της προσπάθειας και επιτίθεται πλέον μόνος του εναντίον της αντίπαλης ομάδας. Με αυτοπεποίθηση και αποφασιστικότητα καταφέρει να βγάλει εκτός έναν από τους 4 αντιπάλους του. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα του ομίλου με ένα κέριο χτύπημα τελειώνει το παιχνίδι. Ο Γιάννης έχασε το παιχνίδι, αλλά αγωνίστηκε δυνατά μέχρι το τέλος. Όταν ξεκινήσαμε, λέω αυτό το αντιβάψαμε. Αλλά ευτυχώς ο Γιάννης πήρε τα πάνω του, οργάνωσε την ομάδα και νομίζω πήγαμε καλύτερα από ό,τι περιμέναμε τουλάχιστον. Ποιες θα είναι οι παρατηρήσεις του Έκτορα Μποτρίνη για την απόδοση της ομάδας του εστιατορίου? Τι έγινε? Τι γίνεται? Καλά. Εντάξει. Λοιπόν, πηγαίνετε, θα κρατήσω λίγο το Γιάννη, θα πούμε μετά. Ωραία. Καλό. Εντάξει. Λοιπόν, ο λόγος που σας έφερα εδώ, γιατί? Για να καταλάβεις ότι πρέπει να γίνεις ηγέτης. Δηλαδή, είδες στην αρχή, προσπάθησες εκεί, ήσουν απαθητικός τελείως, έχασες αμέσως έναν παίχτη. Έτσι έγινε και στο μαγαζί σου. Παίρνεις τηλέφωνο τον Γιάννη, δεν το σηκώνεις, έχει γραμμένο κανονικά. Πρέπει δύναμη να ηγηθείς της ομάδας σας αφεντικό πραγματικά και να βγάλεις έξω για μια φορά. Αφεντικό όπως εδώ. Στο τέλος το πήρες πάνω σου, καλά τα καταφέρες. Άρα το έχω. Έτσι πρέπει να κάνεις να συνεχίσεις και στο μαγαζί σου. Διότι αν παραμείνεις όπως είσαι, δεν σε βλέπω για πολύ. Θα γυρίσεις πάλι και θα κάνεις κοκτέιλ. Και δεν σου κάνω πλάκα. Άρα συνεχίζουμε έτσι. Εντάξει. Okay. Φύγαμε. Θες να μείνεις κι άλλο? Όχι, όχι. Αυτό που έμαθα από το παιχνίδι είναι ότι χρειάζεται έναν αρχηγό. Το ίδιο θα πρέπει να γίνει και στη δουλειά. Δηλαδή, στο εστιατόριο να υπάρχει διοίκηση. Ο 33χρονος Γιάννης δούλευε στο παρελθόν ως μπάρμαν μέχρι που αποφάσισε να κάνει το μεγάλο βήμα και να ανοίξει το δικό του καφέ εστιατόριο. Ο Γιάννης είναι αθλητικός τύπος, λατρεύει τα γρήγορα αυτοκίνητα και προσέχει ιδιαίτερα την εμφάνισή του. Σε ό,τι αφορά όμως το εστιατόριό του, είναι εξαιρετικά ελαστικός με όλους, με αποτέλεσμα να έχει χάσει τον έλεγχο της κατάστασης. Ο Έκτορας Μποτρίνη προσπάθησε να το αποδείξει ότι μόνο εάν είναι επικεφαλής της ομάδας του και της επιχείρησής του μπορεί να καταφέρει να τη σώσει. Ο Έκτορας Μποτρίνη, ο Γιάννης και το προσωπικό επιστρέφουν στο εστιατόριο για να ξεκινήσουν τις προγραμματισμένες από το σεφ μας αλλαγές. Λοιπόν, έφτασε η ώρα μας τώρα. Τώρα θα ξεκινήσουμε τις αλλαγές. Η αλλαγή που θα ξεκινήσουμε η μεγάλη δική μας, ποια είναι? Η κουζίνα. Βεβαίως. Θα αρχίσουμε να μαγειρεύουμε. Θα φτιάξουμε τον χώρο, θα τον καθαρίσουμε, θα τον αλλάξουμε, έτσι ώστε αύριο να δείχνει πιο πολύ σαν εστιατόριο. Να ξέρει ο κόσμος ότι εδώ μπορεί να φάει. Αλλά η μεγάλη αλλαγή πραγματικά θα ξεκινήσει από μέσα, εντάξει. Λοιπόν, πάω να αλλάξω και θα λέμε στην κουζίνα. Εγώ μπορώ να φύγω. Εσύ ελεύθερος. Το πρωί εδώ. Έγινε, ευχαριστώ.
Ο Έκτορας Μποτρίνη πηγαίνει να βάλει τη στολή του. Έχω αγωνία να δουλεύω σήμερα με το Έκτορα μέσα στην κουζίνα. Και είμαι πολύ περίεργη να δω τα πιάτα που θα φτιάξει. Ήρθαμε. Ξεκινάμε. Καλή αρχή και ευλογημένη. Λοιπόν. Ποια είναι η συνταγή που θα επιλέξει να φτιάξει σήμερα ο σεφ μας? Θέλω κοτόπουλο, πιπεριές, κρεμμύδι και ντομάτες. Πάμε. Λοιπόν, κοτόπουλο, το παρεξηγημένο κοτόπουλο. Και θέλω και μια πολύ ωραία κατσαρόλα. Ξεκινάμε λοιπόν. Το ξεκοκαλίζουμε. Πόσα κρεμμύδια? 2 κρεμμύδια θέλουμε. Αυτά είναι τα μπουτάκια. Ωραία, ξεκινάμε από αυτά. Κόβουμε στο χόντρο, βλέπεις? Ναι. Ορίστε, με τη μία. Μπαμ, μπαμ. Εσύ καθάριζε τις πιπεριές. Η μαγείρισα τον βοηθάει με προθυμία. Θέλουμε πολύ ζεστή κατσαρόλα για να ροδίσει το δέρμα. Εδώ είναι που παίρνει όλη τη γεύση, ό,τι βάλουμε στην κατσαρόλα. Λοιπόν, τώρα ρίχνουμε το κρεμμύδι και τα αφήνουμε να καραμελώσει. Ρίχνουμε λίγο πελτέ. Να γίνει μια κρέμα, να καραμελώσει όλο. Όσο ο σεφ μας μαγειρεύει, το προσωπικό αλλά και ο Γιάννης ασχολούνται με την καθαριότητα. Θα κάνω ένα μικρό σουβλάκι με το σηκώτη και με το φιλετάκι. Πολύ καλά. Ο σεφ μας συνεχίζει τη συνταγή του. Το κοτόπουλο κατσαρόλας είναι έτοιμο, ενώ το σουβλάκι μπαίνει στη σχάρα για λίγα λεπτά. Κοίταξε, παίρνουμε το κοτόπουλό μας. Βάζουμε μία φετούλα ψωμί με σκόρδο, τις πατάτες τις τηγανιτές και το σουβλάκι με το σηκώτη και με το φιλετάκι. Θα το βρέξουμε με λίγο λαδολέμονο. Ορίστε, έχουμε και εφέ. Ο Γιάννης δεν αντιστέκεται στον πειρασμό και μπαίνει στην κουζίνα. Λοιπόν, τι γίνεται? Τι γίνεται? Καλά. Δεν άντεξα να μου πω, μυρίζει πολύ ωραία. Ωραία, τότε να τον έχουμε πιο συχνά κοντά, να τον μαγειρεύουμε για να είναι συνέχεια μέσα. Λοιπόν, πάρε. Δεν ξέρεις τι σου κάναμε μέσα, Σου βάλαμε... Πάρα πολύ ωραία, Για σένα τα κάναμε, έτσι δεν είναι? Τουλάχιστον πελάτες δεν έχεις, να τρως εσύ. Ωραία, προσέχετε τη διατροφή μου, μαγειρεύετε για μένα. Έτσι, από εδώ και πέρα ναι. Τέλος πάντων, θα τα πούμε αύριο. Έγινε. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Εμείς. Να τον προσέχεις. Έγινε. Ο σεφ μας αποχωρεί από το εστιατόριο, ενώ ο Γιάννης απολαμβάνει το φαγητό. Το φαγητό του Έκτορα ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Πιστεύω ότι αν η Διάννα ακολουθήσει τις οδηγίες του, θα πάμε πάρα πολύ καλά. Η τρίτη μέρα τελείωσε. Το εστιατόριο σήμερα έμεινε κλειστό. Αύριο ανοίγουμε με καινούριο μενού. Ο Γιάννης θα πρέπει να συμμετάσχει πιο πολύ στο εστιατόριό του, αν θέλει να το κρατήσει ανοιχτό. Και επιτέλους θα πρέπει να συμπεριφέρεται σαν αφεντικό. Αυτό το εστιατόριο στους Αμπελόκηπους αντιμετωπίζει προβλήματα. Ο σεφ μας τις πρώτες μέρες γνώρισε τον ιδιοκτήτη και το προσωπικό και δοκίμασε το φαγητό τους. Το κοτόπουλο είναι σκληρό, στραβό και ανάποδο. Εστίασε στον τρόπο δουλειάς και στις ικανότητές τους. Ο κόσμος τι φταίει. Πραγματικά. Πώς θα εξελιχθεί η αυριανή μέρα που ο Έκτορας Μποτρίνη θα προχωρήσει στις αλλαγές που θεωρεί απαραίτητες για να σωθεί το εστιατόριο? Τέταρτη ημέρα και ο Έκτορας Μποτρίνη επιστρέφει με μία έκπληξη στο εστιατόριο στους Αμπελόκηπους. Ο Γιάννης προσπαθεί ακόμα να μάθει την αιτία της εξαφάνισης του σερβιτόρου. Άραγε κατάφερε να επικοινωνήσει μαζί του? Προσπάθησα να βρω το Γιάννη. Δεν απάντησε στη τηλέφωνο. Προφανώς από κάτι έχει ενοχληθεί. Είμαστε παιδικοί φίλοι. Μου κάνει εντύπωση που δεν απαντάει να μου πει το πρόβλημά του. Για ποιο λόγο φέρνει τα μπαλόνια ο σεφ μας? Καλημέρα. Τι γίνεται? Καλώς ήρθαμε. Καλά είσαι? Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Καλά. Λοιπόν, σήμερα ανοίγουμε. Το μαγαζί αλλάζει το φαγητό, θα γίνει πιο πολύ εστιατόριο. Σκέφτηκα μια ιδέα όμως για να πας εσύ να το διαφημίσεις. Θα πας, θα δίνεις μπαλόνια και θα καλείς τον κόσμο το βράδυ να έρθει. Τι λες? Πολύ ωραία. Εντάξει. Ο Γιάννης που είναι? Το Γιάννη το βρήκα, προσπάθησα να το βρω. Εδώ είσαστε κολλητοί και δεν μπορείς να το βρεις. Δεν μπορώ να το βρω, έχει εξαφανιστεί. Προφανώς κάτι δεν έχει ενοχλήσει, δεν ξέρω. Κάτι μπορεί να του έχει συμβεί, δεν ξέρω. Θα του περάσει. Ξύδι. Τα παίρνεις και καλή τύχη. Okay. Πώς θα φανεί στο Γιάννη η ιδέα του σεφ μας? Ταιριάζουν και με το μπλουζάκι. Αισθάνομαι λίγο μηχανία που θα βγω με το ποδήλατο και τα μπαλόνια τέλος πάντων έξω να καλέσω κόσμο για το βράδυ. Ξεκινάμε. Να στήσουμε το μαγαζί. Ο Παύλος. Θα αργήσει λίγο, αλλά έρχεται. Ωραία, πάμε. Εντάξει, προχωράμε. Λοιπόν, θα διάσουμε τη βιτρίνα και θα ξεκινήσουμε να βάζουμε τα δικά μας. Ωραία. Τα καινούργια. Ο Γιάννης βγαίνει στους δρόμους των Αμπελοκήπων με το ποδήλατο. Ο κόσμος από τα αυτοκίνητα κοιτάει με περιέργεια τον ποδηλάτη με τα μπλε μπαλόνια, καθώς κινείται με άνεση ανάμεσα από οχήματα και πάνω στα πεζοδρόμια. Τα βλέμματα είναι στραμμένα πάνω του. Ο Γιάννης κατευθύνεται στην κεντρική πλατεία της περιοχής, προκειμένου να βρει αρκετό κόσμο για να έχει επιτυχία η αποστολή του. Εν τω μεταξύ, ο Παύλος φτάνει στο εστιατόριο, όπου το προσωπικό έχει ήδη ξεκινήσει τις ετοιμασίες με εντατικούς ρυθμούς. Όλα πρέπει να είναι έτοιμα στην ώρα τους για τη μεγάλη βραδιά. Γεια σας.
Σας περιμένουμε το βράδυ στο εστιατόριό μας να δοκιμάσετε τα φαγητά του Έκτορα Μποτρίνη. Πάρτε και μια καρτούλα. Εύχομαι καλή επιτυχία και να έχετε καλές δουλειές. Να δοκιμάσετε τα φαγητά του Έκτορα Μποτρίνη. Ωραία, ευχαριστώ. Ωραία. Η πλατεία γέμισε με μπαλόνια και ο Γιάννης, ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα, αφήνει τα υπόλοιπα να ανέβουν ψηλά, κλείνοντας έτσι την προσπάθειά του με αισιοδοξία. Ενώ στην αρχή είχα μηχανία και ντρεπόμουν κιόλας, ανταποκρίθηκε ο κόσμος πάρα πολύ ωραία, με χαρά θα έλεγα, και ήταν κάτι που με ευχαρίστησε, πέρασα καλά. Ο Γιάννης επιστρέφει με το ποδήλατο στο εστιατόριο που ο Έκτορας Μποτρίνη του επιφυλάσσει άλλη μια έκπληξη. Την ίδια ώρα, ο Παύλος βοηθάει στρώνοντας τα τραπέζια. Γεια σου, Έκτορα, τι κάνεις? Τι έγινε? Καλά είσαι? Καλά. Ορισμένες ελλείψεις που έχεις στην κουζίνα. Εντάξει. Πολύ ωραία τα πράγματα. Πώς πήγε το πρόμο? Πήγα πολύ καλά, πιστεύω. Φαντάζομαι κάλεσες μόνο γυναίκες. Σίγουρα. Εγώ ελπίζω να πάει πολύ καλά. Πάω να αλλάξω και τα λέμε σε λίγο, εντάξει. Έγινα. Πώς βλέπει ο Γιάννης τις αλλαγές και την κίνηση του φίλου του? Το μαγαζί είχε αρχίσει και γίνεται ωραίο. Ο Παύλος με βοήθησε πάρα πολύ. Με στήριξε και ψυχολογικά, αλλά βοήθησε και εδώ. Αν και δεν είναι η δουλειά του. Έλειπε ο Γιάννης σερβιτόρος και θα έπρεπε να βοηθήσω το φίλο μου με οποιοδήποτε τρόπο. Και αυτό έκανα. Ο Παύλος και ο Ελσίτ συνεχίζουν το στρώσιμο των τραπεζιών, ενώ ο Γιάννης αλλάζει ρούχα για να είναι έτοιμος για τη μεγάλη βραδιά. Η σάλα θυμίζει πλέον περισσότερο εστιατόριο. Στη βιτρίνα έχουν τοποθετηθεί φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Όλα είναι σχεδόν έτοιμα και η μεγάλη βραδιά για το εστιατόριο έχει φτάσει. Θα αποδώσει όμως η σημερινή διαφήμιση στην πλατεία ώστε το εστιατόριο να γεμίσει με κόσμο? Να είμαστε πάλι. Γεια σας. Σου έχω έκπληξη. Τι ετοίμασε ο σεφ μας για τη μαγείριση? Αυτό μενού για να το μάθεις λες 3 μήνες. Αυτό σε μια μέρα το έχεις μάθει. Ωραία, πολύ ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, είναι ένα μενού που βασίζεται σε πολύ απλά πράγματα, πολλές σαλάτες, τις οποίες μπορείς να τις πάρεις και σπίτι και πολλά πιάτα μαγειρευτά. Εγώ να ξεκινήσουμε να κόψουμε ορισμένα λαχανικά για να κάνουμε τις σαλάτες μας, εντάξει. Βεβαίως. Οι πρώτοι πελάτες φτάνουν στο εστιατόριο. Όλοι βρίσκονται στα πόστα τους και ο Γιάννης υποδέχεται τις παρέες με υπερηφάνεια. Πίσω στην κουζίνα, ο σεφ μας και η μαγείρισα προετοιμάζονται πυρετοδός, ενώ όλο και περισσότερος κόσμος καταφθάνει στο εστιατόριο. Το καινούριο μενού προκαλεί το ενδιαφέρον, ενώ ο Ελσίτ αναλαμβάνει τις παραγγελίες αφού ο σερβιτόρος δεν εμφανίστηκε. Παιδιά, έχουμε 2 παραγγελίες. Ωραία. Ξεκινάμε. Πάμε. 2 σαλάτες, 2 λαχανικά ανάμεικτα με προσούτο και μετά για κυρίως έχουν 2 κρέας με κόκκινο κρασί. Μάλιστα. Κατσαρόλας. Πάμε. Νέοι πελάτες εξακολουθούν να έρχονται. Θα καταφέρουν να εξυπηρετήσουν σωστά τους πελάτες χωρίς να υπάρχει βασικό σερβιτόρο στο εστιατόριο? Μπορείτε να παίρνετε μπροστά τις φυλιές τραπέζι. Θέλω να βοηθήσω κι εγώ να δώσω κανένα? Όχι, δεν θέλω. Κάτσε μέσα στον κόσμο. Ο Παύλος βάζει τα δυνατά του για να αναπληρώσει το κενό. Προσπαθεί να εξυπηρετήσει μόνος του τους πελάτες, ενώ όλο και περισσότεροι άνθρωποι έρχονται για φαγητό. Θα μείνουν όλοι ικανοποιημένοι. Λοιπόν, μακαρόνια ο γκρατέν με μανιτάρια ζαμπόν και κονιάκ. Δίνεις. Και το λέω κιόλας. Και το λες κιόλας. Μαγαρόνια γκρατέν Ναι. με ζαμπόν και κονιάκ δίνεις. Ο 33χρονος Γιάννης σερβίρει ποτά και συμμετέχει ενεργά στην εξυπηρέτηση του κόσμου, δείχνοντας να έχει αντιληφθεί τις αρμοδιότητές του. Ο κόσμος φαίνεται να απολαμβάνει το περιβάλλον και τα καινούργια πιάτα του εστιατορίου. Χοιρινό ψητό στο φούρνο. Λαιμός. Πολύ απλός και πολύ φτηνός. Με πατατούλες τηγανιτές. Ο Έκτορας Μποτρίνης συνεχίζει με το επόμενο πιάτο. Μπουτάκι κοτόπουλο γεμιστό. Με παχύ ζωμό. Είναι γεμιστό με μπέικον και λαδοτήρι. Ο Γιάννης μπαίνει στην κουζίνα για ακόμη μία φορά, αποδεικνύοντας ότι είναι μεγάλος θαυμαστής της μαγειρικής του Έκτορα Μποτρίνη. Περιμένω πώς και πώς να φάω λίγο από το δικό σου το πιάτο. Έχω μείνει νηστικός όλη μέρα γι' αυτό. Ο σεφ μας χαμογελά ικανοποιημένος. Ναι, στη μέση. Ο Παύλος συνεχίζει ακούραστο στο σερβίρισμα. Η βραδιά εξελίσσεται όμορφα. Το εστιατόριο είναι γεμάτο από κόσμο και όλοι δουλεύουν ασταμάτητα για να ικανοποιήσουν τους πελάτες που ήρθαν για να δοκιμάσουν τα νέα πιάτα. Ποια είναι άραγε η άποψη του κόσμου για το νέο μενού? Έχω ξανάρθει παλαιότερα για καφέ και για φαγητό. Εντάξει, το φαγητό δεν ήταν τόσο τέλειο, αλλά σήμερα που δοκίμασα τις καινούργιες συνταγές, μου άρεσε πάρα πολύ. Σίγουρα θα ξανάρθω. Το μαγαζί το έχω δει καιρό. Σήμερα αποφάσισα να έρθω να φάω. Ήταν καταπληκτικό, ειδικά το μοσχάρι εξαίσιο. Θα το προτείνω ανεπιφύλακτα και στους φίλους μου. Το φαγητό μου άρεσε πάρα πολύ, ειδικά οι σαλάτες ήταν τέλειες, δηλαδή εντάξει δεν έχω ξαναφάει ωραιότερο φαγητό. Έλα, γέμισε, Γέμισε, ο κόσμος δείχνει να είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Ωραία. Τώρα από εδώ και πέρα θα πρέπει να το θα σου υποστηρίξουμε πω, αυτό. αγόρασε πολλά μπαλόνια
Για να κάνεις το γύρο από όλες τις πλατείες της Αθήνας, μπας και φέρεις κόσμο. Θα με βλέπεις με το ποδήλατο να σε καλά. Χάρηκα, καλό βράδυ. Να σε καλά. Λοιπόν, συνέχισε έτσι εσύ, Ευχαριστώ. Καλό βράδυ, γεια. Να είσαι καλά. Η αποστολή του Έκτορα Μποτρίνη έφτασε στο τέλος της. Το παλιό μενού είχε πολλά πράγματα. Ενώ το καινούριο μενού έχει πολύ λίγα πράγματα μέσα και είναι απλά. Μετά την επιτυχημένη τους προσπάθεια, οι δύο φίλοι απολαμβάνουν με τη σειρά τους τα πιάτα του σεφ μας. Οι παρατηρήσεις του Έκτορα στην αρχή μου φάνηκαν υπερβολικές. Στην πορεία κατάλαβα ότι αυτά που έλεγε ήταν πάρα πολύ σωστά. Είχε απόλυτο δίκιο. Ο κόσμος έμεινε ευχαριστημένος. Το φαγητό τους άρεσε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι αν ακολουθήσουμε τις οδηγίες του θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Η τέταρτη μέρα τελείωσε. Το εστιατόριο γέμισε με κόσμο. Ελπίζω ο Γιάννης να κατάλαβε μετά από αυτές τις 4 μέρες ότι αν θέλει να παραμείνει το εστιατόριο του ανοιχτό και να πετύχει, θα πρέπει να εργαστεί σκληρά. Από εδώ και πέρα, η τύχη αυτού του μαγαζιού είναι στα ίδια του τα χέρια. 3 εβδομάδες μετά, το εστιατόριο του Γιάννη είναι γεμάτο από πελάτες, οι οποίοι απολαμβάνουν τα πιάτα από το νέο μενού του Έκτορα Μποτρίνη. Η βιτρίνα είναι πλέον πλούσια σε φαγητά, σαλάτες, φρουτοχυμούς, αλλά και κρέπες που φτιάχνει ο υπάλληλος του μπουφέ μετά την παρότρινση του σεφ μας. Τα πράγματα πάνε καλύτερα και με το salad bar. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε στις αλλαγές και το μαγαζί πηγαίνει καλύτερα. 2 σερβιτόρες ανήκουν στο νέο δυναμικό του εστιατορίου και ο Γιάννης δείχνει να έχει τον έλεγχο της επιχείρησής του. Βλέπω στο Γιάννη ότι έχει κάποια βελτίωση, είναι πιο οργανωμένος, πιο αυστηρός μαζί μας, είναι εδώ στο μαγαζί, προσέχει το μαγαζί του και τρέχει, θα έλεγα, πιο πολύ. Το κλίμα στο εστιατόριο δεν θυμίζει σε τίποτα αυτό που πρωτοαντίκρισε ο σεφ μας πριν από μερικές εβδομάδες. Έκτορα, η παρουσία σου εδώ ήταν πάρα πολύ σημαντική. Πήρα πάρα πολλά πράγματα. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω και σε περιμένω να ξανάρθεις. Χαίρομαι για τον Γιάννη που αποφάσισε να συμμετάσχει ενεργά στο μαγαζί του και του εύχομαι να πάνε όλα καλά. Στο επόμενο επεισόδιο, ένα εστιατόριο στο Πασαλιμάνι έχει ζητήσει τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Ο ιδιοκτήτης άνοιξε την επιχείρηση πριν από 1 χρόνο και τώρα νιώθει έτοιμος να προσφέρει στους πελάτες του ένα πιο γκουρμέ μενού. Θα βρει μια γαρνιτούρα να βάλει δίπλα σε αυτό το ψαρονέφι που μοιάζει από γάιδαρο, συγγνώμη. Το προσωπικό της κουζίνας όμως δεν δείχνει ικανό να αναλάβει ένα τόσο απαιτητικό ρόλο. Μαγιά κλανιά θα έλεγα. Ντυμένη στην πένα, στα μαύρα, ουσία τίποτα. Θα ανταπεξέλθει στην πρόκληση ο βραβευμένος μας σεφ. Θα πάθω κεφαλικό, με την Παναγία. Εφιάλτη στην κουζίνα.